ξέρετε τι πρέπει να κάνετε στις γυναίκες για να μπορέσετε να αποκτήσετε τον άνθρωπο που αγαπάτε, που τον βλέπετε. Να καλωσορίσουμε τη Χιρδάρη που επανήλθε και μας έλειψε. Δόξα το Θεό να λέμε, έτσι. Λοιπόν, ήρθε η Χιρδάρη και μας λέει πώς πρέπει να είναι η πλανέφτρα. Μέτρα. Ποια είναι τα χαρακτηριστικά της πλανέφτρας? Καταρχήν, έχει τρομερή αυτοπεποίθηση. Είναι εγωιτευτική. Είναι καπάτσα, είναι καταφερτζού. Είναι σοφιστικέ. Πρέπει να είναι καλή ομιλήτρια. Πρέπει να της αρέσουν τα λεπτά πράγματα. Η φυσική έλξη, σαφώς, να είσαι καθαρή, περιποιημένη, να ντύνεσαι σεξι. Μια πλανέφτρα πρέπει και να κάνει πολύ καλό σεξ και να είναι πολύ καλή ομιλήτρια. Καλό θα ήταν να ξέρει και μασάζ. Να ξέρει να μαγειρεύει γκουρμέ. Μετά το σεξ θα μαγειρέψει γκουρμέ. Μια player, μια πλανέφτρα. Πρέπει να ξέρει από καλά κρασιά. Έλεος, μαντάμ, και κρασιά. Δηλαδή, μετά το σεξ, σας τη γυναίκα να ξεκουραστεί. Θα σηκωθεί να πάρει την πάπια να την κόβει, φέτε. Έλατε και να είναι. Φυσικά, όχι. Ξέρω, όχι, σε παρακαλώ. Ναι. Καλό θα είναι να ξέρει και μασάζ. Και μασάζ, να ξέρει και από καλά κρασιά. Να είναι και σομελιέ η μαντάμ, κατάλαβε. Και σομελιέ και μασέζ. Άστινα. Άμα είναι να τα ξέρει όλα αυτά, μάνα μου, άντε, μη το βρει τον άντρα. Όχι μόνο, παιδί μου, ξέρει τι μαθήματα. Προτιμώ βέβαια και να που είχα δει στο. Ποιο ήταν με τη γκέισα, ιστορία μια γκέισα. Ποιο εύκολα, ναι, μαθήματα πιο εύκολο, έκανε. Εύκολο, ναι. Τουλάχιστον. Εδώ έχει και άλλα. Παίρνει που πρέπει να στέκεσαι στον καθρέφτη και να κάνει άλλα. Έχει διάφορα πώς κάθεσαι στον καθρέφτη σου κάθε μέρα. Άρα. Ένα τέταρτο. Βγάζεις όλη σου την εσωτερική δύναμη και κοιτάζεις τον εαυτό σου υπνοτιστικά. Λέει ένα τέταρτο με το αυξάνουμε στο 20 λεπτό. Και αυτό το κάνεις κάθε μέρα, κάθε μέρα, ώστε όταν συναντήσεις αυτόν που θέλεις να τον κοιτάξεις με αυτό το βλέμμα. Ρε εσύ. Δηλαδή ένα λεπτό πας στον καθρέφτη και κοιτάς τον εαυτό σου ένα τέταρτο υπνοτιστικά. Τώρα δεν θα σας αφήσω εγώ ένα τέταρτο να με βλέπετε έτσι. Γιατί όμως, καλό θα ήταν, είσαι πολύ γλυκούλης. Δηλαδή αυτό έτσι, και, μετά, το... και μετά θα πας, ας πούμε, και θα κάνεις τον άλλο να... Και τον έριξες, έτσι γίνομαι πλανέφτρα. Βέβαια θα έχεις βγάλει και τα κρασιά και τους γκουρμέδες για να μπορέσεις πρέπει να το ισορροπείς. Πρέπει να έχεις και τα μιτζάνες για να μην γελάει, μα με βλέπει αυτό, να το κοιτάω. Έτσι. Τι έχεις, τι σου πει όλη. Είσαι καλά. Θα κλάψει. Δεν μπορώ, δηλαδή, δεν μπορώ. Και δεν πρέπει μόνο να κάνεις ένα 20 λεπτό που σιγά σιγά. Τι άλλο να κάνεις. Κάθε φορά που θα κοιτιέσαι, θα σε κερδίζεις περισσότερο και θα κοιτιέσαι κι άλλο, σου λέει. Θα ερωτεύεσαι τον εαυτό σου. Τι λες, παιδί μου. Μετά πρέπει να προχωρήσεις αυτή τη σχέση με τον εαυτό σου κι άλλο. Φτιάξτε φανταστικές συζητήσεις στο μυαλό σας. Oh. Ναι. Τι θα κουβεντιάσετε με έναν άντρα που μόλις γνωρίζετε? Είσαι δηλαδή εσύ μόνη στο σπίτι, κοιτιέσαι τον καθρέφτη και αρχίσει και μιλά μόνη στον εαυτό σου για φανταστικέ συζητήσει. Καλά, και δεν σου απαντάω, έτσι. Ναι, αλλά εγώ θέλω πρώτα να μου μιλήσει αυτό. Οπότε κάθομαι και κοιτιέμαι και περιμένω. Όχι. Ή υποθέτω ότι μου έχει πει γεια σου, τι κάνει. Καλά, πώς... εσύ. Κάπου σε θυμάμαι, πού έχουμε συναντηθεί, στην Αντίπαρο. Μπορεί. Ναι, τέτοια. Είσαι μόνη στο σπίτι. Δηλαδή όλη τη μέρα θα κοιτιέμαι στον καθρέφτη και την υπόλοιπη ημέρα θα μιλάω στον εαυτό μου. Θα κουβεντιάζεις μόνη σου, κατάλαβες. Μετά θα κάνω εξάσκηση μασάζ, μετά θα μαγειρεύω. Θα μάθεις όλα τα κρασιά να τα ξέρεις απ' έξω και να κατωτά. Θα μάθω και να καταπίνω που λέει και άλλο. Βέβαια, τέλειο. Αυτό κυρίω. Δηλαδή.